Κωνσταντίνη, όλη η ομάδα παρούσα εδώ στην τελευταία ανάβαση της χρονιάς με πολλά αυτοκίνητα. Πώς τα καταφέρνεις τελικά να είσαι και οδηγός και να τα φτιάχνεις? Το είχα υποσχεθεί άλλωστε. Προσπαθούμε. Πάμε καλά. Με τη δουλειά το παλεύουμε. Βοηθάω πολύ τα παιδιά. Δεν είμαι από τους ανθρώπους που είναι να νταρπάζει. Τα παιδιά είναι νέα. Οι δύο που τρέχουν, ο Τζουβάρας και ο Χατζηφώτης, τα παιδιά είναι φοιτητές. Όσο μπορώ τα βοηθάω. Γνωρίζω το πόσο, το πάθος που θέλουν να τρέξουν και όσο μπορώ τα βοηθάω. Από εκεί και πέρα σήμερα έχω μια καλή κοντρίτσα. Έχω το αδερφάκι μου εδώ που τρέχει με εξίσου σε ένα δυνατό αυτοκίνητο. Έχουμε δυναμώσει πολύ το 205. Οπότε η κόντρα δεν κοιτάζω. Εγώ ούτε Α6 ούτε Ε10 έχω τον Γιώργο, τον αδερφό μου. Άλλωστε δεν βάλαμε ούτε ονόματα πάνω, ούτε K ούτε G. Ναι, όποιος είναι πιο γρήγορος τουλάχιστον λένε πέρασε ο Κώστας, δεν λένε πέρασε ο Γιώργος. Καλή επιτυχία να έχει όλη η ομάδα λοιπόν. Ευχαριστώ πολύ. Θα τα πούμε και στον τερματισμό. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα. Να είστε καλά. Καλημέρα.